Γεια σας, είμαι η Κωνσταντινή, είμαι καινούργια στο YouTube. Πάντα ήθελα να ασχοληθώ με το YouTube. Με δύο YouTubers που από το που άρχισα να τους βλέπω αγάπησα περισσότερο το YouTube και άρχισα να θέλω να ασχοληθώ με αυτό. Ήταν ο του Jay, η Κάτια, Κάτια και αλλιώς, Jeremy, Μάνος και Lynx. Αυτοί με βοήθησαν πάρα πολύ αυτοί οι πέντε, ναι. Δεν ξέρω τι είδους βιντεάκια θα κάνω τώρα, αλλά θέλω να πω ότι μου αρέσουν πάρα πολύ τα comments songs του Jay, ειδικά το 3 τελευταία, το 3, το 4 και το 5. Της Catherine Gate μου αρέσουν οι προκλήσεις. Και θα πείτε μου εσείς του Jay, το ξέχασα αυτά, ναι. Jeremy, γενικά όλα τα βίντεο του Jeremy και του Μάνου και του κάνουν τέλεια δουλειά. Και χωρίς, και θα το πω γιατί μερικοί το λένε, όσο και να μ' αρέσουν το είδος του βίντεο που θα κάνουν, δεν θα θέλω ποτέ να τους αντιγράψω, γιατί αυτό δεν είναι ωραίο. Βλέπεις την ιδέα κάποιου αλληνού και τη βάζεις στη δικό σου. Θέλω να συνεχίσω με το YouTube, αλλά άμα δεν πάρω subscribers, like, προβολές και αυτά, δεν νομίζω να συνεχίσω. Και θα προσπαθήσω να βρω ένα είδος βίντεο που να μπορέσω να κάνω. Αλλά αν δεν πάρω αυτό το βίντεο views, likes ή μια εγγραφή, θέλω και εγγραφές, subscribe, γράψτε μου στα comment τι βίντεο θα θέλετε να κάνω, αλλά δεν θέλω να μου βλέπετε ιδέες από YouTubers όπως τους υπόλοιπους που έχω πει, γιατί αυτό δεν είναι τόσο ωραίο. Ευχαριστώ σε όσους το έχουν δει, ένα μεγάλο ευχαριστώ. Ευχαριστώ στους YouTubers, πάνω από όλους αυτούς τα χρωστά. Ευχαριστώ τους γονείς μου που μ' άφησαν να ασχοληθώ με αυτό το πράγμα και ελπίζω να μπορέσω να συνεχίσω. Κάντε like και subscribe για να με βοηθήσετε. Γεια σας!